Καλώς ήρθατε στην Amway. Εδώ και 50 χρόνια βοηθάμε τους ανθρώπους να αποκτήσουν την ανεξαρτησία τους σαν επιχειρηματίες της Amway και να αποκτήσουν μια δική τους επιχείρηση. Η Amway ιδρύθηκε το 1959 από δύο φίλους, τον Jay Van Andel και τον Rich DeVos. Οι δύο επιχειρηματίες ξεκίνησαν να δουλεύουν στο υπόγειο του σπιτιού τους και δημιούργησαν έναν απλό τρόπο για να αποκτήσει ο καθένας τη δική του επιχείρηση, πουλώντας υπέροχα και μοναδικά προϊόντα. Σήμερα η Amway είναι μια παγκόσμια εταιρεία πολλών δισεκατομμυρίων δολαρίων και πάνω από 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν τη δική τους επιχείρηση Amway. Η επιτυχία της εταιρείας βασίζεται στην πώληση προϊόντων κορυφαίας ποιότητας. Η εταιρεία ξεκίνησε με το επαναστατικό οργανικό προϊόν καθαρισμού LOC, το οποίο στη συνέχεια εξελίχθηκε στη γνωστή εμπορική επωνυμία LOC με πλήρη γκάμα καθαριστικών προϊόντων. Σήμερα, τον 21ο αιώνα, αυτή είναι απλώς μία από τις εμπορικές προϊοντικές σειρές που παράγει και προωθεί η Amway μέσω του πλάνου ανεξάρτητης επιχειρηματικής δραστηριότητας. Το πλάνο στηρίζεται σε μια μοναδική ισορροπία μεταξύ της πώλησης προϊόντων και την αναδοχή άλλων ανθρώπων, οι οποίοι επίσης πωλούν προϊόντα της Amway. Από το 1959 η Amway μέσω του εξαιρετικά επιτυχημένου πλάνου marketing έχει καταβάλει τις μεγαλύτερες αμοιβές σε σχέση με οποιαδήποτε άλλη εταιρεία στον κλάδο των άμεσων πωλήσεων. Η Amway ακολουθεί υψηλές ηθικές προδιαγραφές για τους ανεξάρτητους επιχειρηματίες της, που ονομάζονται επίσης και IBO. Οι αμοιβές καταβάλλονται άμεσα σε όλους τους IBO στους οποίους αναλογούν. Το 2000 μια νέα εταιρική δομή δημιούργησε έναν όμιλο εταιριών με κάθε εταιρεία να εστιάζει σε συγκεκριμένο λειτουργικό τομέα. Μοναδικοί ιδιοκτήτες της νέας μητρικής εταιρείας Alticor εξακολουθούν να είναι οι οικογένειες των ιδρυτών. Η εταιρεία σήμερα διευθύνεται από τους γιους των ιδρυτών, με chairman της Alticor τον Steve Van Andel και president τον Doug DeVos. Οι IBO της Amway συνδέονται με ένα διεθνές επιχειρηματικό δίκτυο και στην Ευρώπη μόνο 26 θυγατρικές εταιρείες προσφέρουν υποστήριξη και συμβουλές στους IBO όλης της Ευρώπης. Στην ποικιλόμορφη Ευρώπη που εκτείνεται από τη Σκανδιναβία του Βορρά μέχρι την Τουρκία στο νότο, από την Ιρλανδία μέχρι τις στέπες της Ρωσίας. Εκτός από τις διαφορετικές γλώσσες και τη διαφορετική κουλτούρα, στην Amway Ευρώπη συναντάμε επίσης 14 διαφορετικές χρονικές ζώνες. Βασικό στοιχείο λοιπόν είναι η υψηλών προδιαγραφών παροχή υπηρεσιών εκπαίδευσης, επικοινωνίας, ηλεκτρονικού εμπορίου, υπηρεσίες παραγγελιών και διανομής προϊόντων, για τις οποίες είμαστε υπερήφανοι. Το να διευθύνετε μια ανεξάρτητη επιχείρηση Amway σημαίνει ότι σας συνοδεύει εμπειρία 50 χρόνων με χιλιάδες αφοσιωμένους υπαλλήλους που εργάζονται σε όλους τους τομείς, ξεκινώντας από τη δημιουργία ενός προϊόντος μέχρι και την παραλαβή του στην πόρτα του σπιτιού σας. Η Amway έχει επενδύσει εκατομμύρια δολάρια για να προσφέρει τα καλύτερα προϊόντα που είναι το θεμέλιο των επιχειρήσεών σας, όπως και για να εξασφαλίσει την ομαλή και αποτελεσματική διανομή τους. Η ποιότητα, η ασφάλεια και η φροντίδα, μέχρι και την παραμικρή λεπτομέρεια, αποτελούν την καρδιά όλων των προϊόντων Amway. Σε όλο τον κόσμο απασχολούμε πάνω από 500 άτομα επιστημονικό προσωπικό και 65 εργαστήρια, αφιερωμένα στην έρευνα νέων προϊόντων για την επιχείρησή σας Amway. Το αποτέλεσμα είναι 600 διπλώματα ευρεσιτεχνίας σε όλο τον κόσμο που καλύπτουν ευρύς τομείς, όπως νέες μεθόδους καταπολέμησης της γύρανσης της επιδερμίδας μέχρι και τη βελτίωση των παραγωγικών μεθόδων. Η Artistry, επωνυμία της Amway στον κλάδο των προϊόντων περιποίησης επιδερμίδας και καλλυντικών, έχει επίσης ωφεληθεί από τις επενδύσεις εκατομμυρίων δολαρίων στην ανάπτυξη και τον έλεγχο των προϊόντων. Σε όλο τον κόσμο διαθέτουμε πλήθος εγκαταστάσεων όπου η Artistry πραγματοποιεί σχετικές έρευνες για την επιδερμίδα. Το αποτέλεσμα είναι 180 κατοχυρωμένα ή σε στάδιο έγκρισης διπλώματα ευρεσιτεχνίας.
Τελευταίες έρευνες είχαν σαν αποτέλεσμα τη στενή συνεργασία των επωνυμιών Nutrilite και Artistry. Οι εργαστηριακές μελέτες δείχνουν ότι τα ενεργά συστατικά των φυτών δρούν στα κύτταρα της επιδερμίδας και επιβραδύνουν τις βλάβες που εμφανίζονται όταν η επιδερμίδα οριμάζει. Η μεγάλη εμπειρία μας και οι επενδύσεις έχουν στόχο να υποστηρίξουν εσάς, τον επιχειρηματία της Amway. Έχετε συνδεθεί με μια ηγετική εταιρεία όσον αφορά στην ανάπτυξη, την παραγωγή και τη διανομή κορυφαίων προϊόντων. Επιπλέον, εσείς και οι πελάτες σας έχετε την πρόσθετη εξασφάλιση μιας εγγύησης που σας επιστρέφει το 100% των χρημάτων σας. Με την επιχείρηση Amway είστε ανεξάρτητος, αλλά ποτέ μόνος. Συνδέεστε με μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων στην Ευρώπη, με φιλικό προσωπικό που απαντά στις απορίες και επεξεργάζεται τις παραγγελίες σας με τη χρήση ενός δικτύου υπολογιστών τεχνολογίας εχμής. Το δίκτυο αυτό συνδέεται άμεσα με τεχνολογικά άριστα εγκαταστάσεις που βρίσκονται στην Πολωνία και την Ολλανδία. Με τη χρήση προηγμένης τεχνολογίας ανιχνεύονται όλες οι αποστολές των προϊόντων σε κάθε φάση τους για να εξασφαλίζουμε ότι τα προϊόντα φτάνουν στο σωστό προορισμό τους. Η Amway διαθέτει εκπαιδευμένο προσωπικό σε κάθε χώρα για την εξυπηρέτηση των επιχειρήσεων και των πελατών που υποστηρίζει τις επιχειρηματικές σας ανάγκες. Προσφέρουμε επίσης τη δυνατότητα να λειτουργήσετε ηλεκτρονικά την επιχειρηματική σας ευκαιρία μέσω του ίντερνετ. Όπως βλέπετε, η Amway πραγματοποιεί πολλά παραπάνω από το να σας δίνει απλώς μια επιχειρηματική ευκαιρία. Στην Amway η επιχείρησή σας είναι και δική μας επιχείρηση. Και αυτός είναι ο λόγος που επενδύουμε διαρκώς στην επιτυχία σας.